Greek English Interlinear New Testament. Listen to and learn the Greek New Testament, Book of Revelation, chapter 2. Verse 1. Το αγγέλο της εν Εφέσω εκκλησίας γράψον. Τάδε λέγει ο κρατών τους επτά αστέρας εν τη δεξιά αυτού, ο περιπατών εμέσω των επτά λιχνίων των χρυσών. Το αγγέλο της εν Εφέσω εκκλησίας γράψον, τάδε λέγει ο κρατών τους επτά αστέρας εν τη δεξιά αυτού, ο περιπατών εν μέσω των επτά λιχνίων των χρυσών. Verse 2. Είδα τα έργα σου και των κόπων και την υπομονήν σου και ότι ου δίνει βαστάσε κακούς και επήρασας τους λέγοντας εαυτούς αποστόλους και ουκ εισιν και έβρες αυτούς ψευδείς. Είδα τα έργα σου και των κόπων και την υπομονήν σου και ότι ου δίνει βαστάσε κακούς και επήρασας τους λέγοντας εαυτούς αποστόλους και ουκ εισιν και έβρες αυτούς ψευδείς. 3. Και υπομονήν έχεις και ευάστασας δια το όνομα μου και ου και κοπιάκες. Και υπομονήν έχεις και ευάστασας δια το όνομα μου και ου και κοπιάκες. Verse 4. Αλ έχω κατά σου ότι την αγάπην σου την πρώτην αφήκες. Αλλά έχω κατά σου ότι την αγάπην σου την πρώτην αφήκες. 5. Μνημόνευε ουν πόθεν πέπτοκας και μετανόησον και τα πρώτα έργα ποιήσον, ειδεμή ερχομέσει και κινήσω την λιχνίαν σου εκ του τόπου αυτής, εάν μη μετανοήσεις. Μνημόνευεουν πόθεν πέπτοκας και μετανόησον και τα πρώτα έργα ποιήσον, ειδεμή ερχομέσει και κινήσω την λιχνίαν σου εκ του τόπου αυτής, εάν μη μετανοήσεις. Verse 6. Αλλά τούτο έχεις, ότι μισείς τα έργα των Νικολαϊτών, ακαγώ μισώ. Αλλά τούτο έχεις, ότι μισείς τα έργα των Νικολαϊτών, ακαγώ μισώ. 7. Ο έχων ους ακουσάτο, τι το πνεύμα λέγει τες εκκλησίες, το νικόντι δώσω αυτό, φαγήν εκ του ξύλου της ζωής, ο έστιν εν το παραδείσο του Θεού. Ο έχων ους ακουσάτο, τι το πνεύμα λέγει τες εκκλησίες, το νικόντι δώσω αυτό, φαγήν εκ του ξύλου της ζωής, ο έστιν εν το παραδείσο του Θεού. Verse 8. Και το αγγέλο της εν Σμύρνη εκκλησίας γράψον, τάδε λέγει ο πρώτος και ο έσχατος, ως εγένετο νεκρός και έζησεν. Και το αγγέλο της εν Σμύρνη εκκλησίας γράψον, τάδε λέγει ο πρώτος και ο έσχατος, ως εγένετο νεκρός και έζησεν. 9. Είδα σου την θλίψην και την πτωχίαν, αλλά πλούσιος ή, και την βλασφημίαν εκ των λεγόντων Ιουδαίους είναι εαυτούς, και ουκ εισιν, αλλά συναγωγή του σατανά. Είδα σου την θλίψην και την πτωχίαν, αλλά πλούσιος ή, και την βλασφημίαν εκ των λεγόντων Ιουδαίους είναι εαυτούς, και ουκ εισιν, αλλά συναγωγή του σατανά. Verse 10. Μηδέν φοβού αμέλης πάσχην, ιδού μέλη βάλειν ο διάβολος, εξ ημών εις φυλακήν, ή να πειραστείτε και έξετε θλίψην
ημερών 10. Γίνου πιστός άχρη θανάτου και δώσωσι των στέφανων της ζωής. Μηδέν φοβού αμέλης πάσχην, ιδού μέλη βάλειν ο διάβολος εξ ημών εις φυλακήν, ή να πειραστείτε και έξετε θλίψην ημερών 10. Γίνου πιστός άχρη θανάτου και δώσωσι των στέφανων της ζωής. Verse 11. Ο έχων ους ακουσάτο τι το πνεύμα λέγει τες εκκλησίες, ο νικόν ουμή αδικηθεί εκ του θανάτου του δευτέρου. Ο έχων ους ακουσάτο τι το πνεύμα λέγει τες εκκλησίες, ο νικόν ουμή αδικηθεί εκ του θανάτου του δευτέρου. 12. Και το αγγέλο της εν Περγάμω εκκλησίας γράψον, τάδε λέγει ο έχων την ρομφέαν, την δίστομον, την οξίαν. Και το αγγέλο της εν Περγάμω εκκλησίας γράψον, τάδε λέγει ο έχων την ρομφέαν, την δίστομον, την οξίαν. Verse 13. Είδα που κατοικείς όπου ο θρόνος του σατανά και κρατείς το όνομα μου και ουκ ειρνήσω την πίστην μου και εν τες ημέρες Αντίπας ο μάρτης μου, ο πιστός μου, ως απεκτάνθη παρ' ημίν όπου ο σατανάς κατοικεί. Είδα που κατοικείς όπου ο θρόνος του σατανά και κρατείς το όνομα μου και ουκ ειρνήσω την πίστη μου και εν τες ημέρες Αντίπας ο μάρτης μου, ο πιστός μου, ως απεκτάνθη παρ' ημίν όπου ο σατανάς κατοικεί. Verse 14. Αλ έχω κατά σου ολίγα ότι έχεις εκεί, κρατούντας την διδαχήν Βαλάμ, ως εδίδασκεν το Μπαλάκ βαλήν σκανδαλών ενώπιον των ιών Ισραήλ, φαγήν ειδωλότητα και προνεύσε. Αλλά έχω κατά σου ολίγα ότι έχεις εκεί, κρατούντας την διδαχήν Βαλάμ, ως εδίδασκεν το Μπαλάκ βαλήν σκανδαλών ενώπιον των ιών Ισραήλ, φαγήν ειδωλότητα και προνεύσε. 15. Ούτως έχεις και εσύ κρατούντας την διδαχήν των Νικολαϊτών ομοίως. Ούτως έχεις και εσύ κρατούντας την διδαχήν των Νικολαϊτών ομοίως. Verse 16. Μετανόησον ουν, ιδεμή ερχομέσι ταχύ, και πολεμήσω μετ' αυτόν εν τη ρομφαία του στόματος μου. Μετανόησον ουν ιδεμή ερχομέσι ταχύ και πολεμήσω μετ' αυτόν εν τη ρομφαία του στόματος μου. 17. Ο έχων ους ακουσάτο τι το πνεύμα λέγει τες εκκλησίες, τον εικόντι δώσω αυτό του μάνα του κεκριμένου και δώσω αυτό ψήφων λευκήν και επί την ψήφων όνομα καινών γεγραμμένων ο ουδής ειδεν ημί ο λαμβάνων. Ο έχων ους ακουσάτο ότι το πνεύμα λέγει τες εκκλησίες, τον εικόντι δώσω αυτό του μάνα του κεκριμένου και δώσω αυτό ψήφων λευκήν και επί την ψήφων όνομα καινών γεγραμμένων ο ουδής ειδεν ημί ο λαμβάνων. Verse 18. Και το αγγέλο της εν Τυατήρης εκκλησίας γράψον, τάδε λέγει ο Υιός του Θεού, ο έχων τους οφθαλμούς αυτού, ως φλόγα πυρός και οι πόδες αυτού ομοιοί χάλκο Λιβάνο. Και το αγγέλο της εν Τυατήρης εκκλησίας γράψον, τάδε λέγει ο Υιός του Θεού, ο έχων τους οφθαλμούς αυτού, ως φλόγα πυρός
que podes aftu omi halko livano. Verse 19. Ida su ta erga ketin agapin, ketin pistin, ketin diakonian, ketin ipomeninsu, keta ergasu, ta eschata pliona ton proton. Ida su ta erga ketin agapin, ketin pistin, ketin diakonian, ketin ipomeninsu, keta ergasu, ta eschata pliona ton proton. Verse 20. Alejo katasu oti afis tin gineca Jezabel i legusa eaftin profitin ke didaski ke plana tus emus tullus pro nefse ke fagin idolotita. Alejo katasu oti afis tin gineca Jezabel i legusa eaftin profitin ke didaski que plana tus emus dullus pro nefse que fagin idolotita. 21. Que edoka afti chronon ina metanoisi, que utheli metanoise ectis pornias aftis. Que edoka afti chronon ina metanoisi, que utheli metanoise ectis pornias aftis. Verse 22. Idu vallo aftin is clinin ketus michevondas metaftis is tilipsin megalin eami metanoisosin ekton ergon aftis. Idu vallo aftin is clinin ketus michevondas metaftis is tilipsin megalin eami metanoisosin ekton ergon aftis. 23. Que ta tecna aftis apokteno en thanato, que gnosonde passe e ecclesiae, oti egoimi o eravnon nephrus, que cardias, que doso imin e casto catata erga imon. Que ta tecna aftis apokteno en thanato, que gnosonde passe e ecclesiae, oti egoimi o eravnon nephrus, que cardias, que doso imin, e casto catata erga imon. Verse 24. Imin del lego tis lipis tis en Thyatiris, osiuch echusintin didachin taftin, itines uc egnosan ta vathea tu satana os legusin, uvallo efimas allo varos. Imin del lego tis lipis tis en Thyatiris, osiuc echusintin didachin taftin, itines uc egnosan ta vathea tu satana os legusin, uvallo efimas allo varos. 25. Plin oegete gratisate achris uan ixo. Plin oegete gratisate achris uan ixo. Verse 26. Keonikon keotiron achritellus ta ergamu doso afto exousian epiton ethnon. Keonikon keotiron achritellus ta ergamu doso afto exousian epiton ethnon. 27. Que pimani aftus en rabdo sidira, osta skevi ta keramica sintrivete. Que pimani aftus en rabdo sidira, osta skevi ta keramica sintrivete. Verse 28. Os kago ilifa para tu patrosmu, que doso afto ton astera ton proinon. Os kago ilifa para tu patrosmu, que doso afto ton astera ton proinon. 29. Oechon us accusato tito pneuma legi tes ecclesies. Oechon us accusato tito pneuma legi tes ecclesies.